Ωραία. Ξαμδάκι φιλαρέτη from Athens Lions box for 16.4. Ωραία. Alcohol. Ναι, για να μην την ξεχάσουμε. Οκ. 6 kilos. Περίμενε. Wait a minute. Ωραία. Περίμενε. Το δεξιές, το δεξιές. Το δείξα, ναι. Κατεβαίνω εγώ. Περίμενε. Ναι, θέλω το μέτρο. Περίμενε, μη στηθείς. Περίμενε. Wait. Από πού να πετήσω? Θέλω 10 εκατοστά. 10 ίντσες. Ναι. Αυτό είναι. Οκ. Take your hands. Οκ. Οκ. Εντάξει. Ναι, ναι, θέλω. Τα κιλά, Τα κιλάκια περιμένει να βγάλω το κουτιά του. Μήπως έπρεπε να δείξουμε και τα πόδια σου πως είναι από κάτω, όχι να μας νοιάζει. 2.5, 5 kilos. 20. Αμερίδια έχεις λίγο. Έχεις μια πάνω με αυτό. Οκ. Την άλλη θέλω. Οκ. Κάντε παραγωγή. Καλή επιτυχία. Thank you, baby. Είναι στο 5. Πάμε. Νίκο μου, θα το κρατήσεις, σε παρακαλίζω. Την κάμερα. Λοιπόν, εγώ είμαι έτοιμος. Βγάλε αυτό το ρο από εδώ. Βγάλε το και πήγαινε το λίγο πιο πέρα. Το μεσαίο αυτό. Για να μπορώ να είμαι από το πλάι, καταλάβες. Πετακή, μόνο ξυστή. Πού πούνε εδώ καλά την κοσίλα σου. Μην είναι κανένα ωραία. Αυτό είναι τέλειο. Είναι τέλειο. Η επανάληψη είναι πάρα πολύ καλή. Μην πιάζεσαι. Ανέβαινε. Μπορείς να κάνεις ένα 2 ευρώ για να σε κουραστείς. Πάμε κορίτσι, πάμε. 10. Μπράβο, μπράβο, ξαναπιάστε, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, ρε. Μπράβο. Ωραία. Πάμε, πάμε, καλά. Μπράβο. Πάμε, τέτοι, πάμε, πάρτα, πάρτα. Μπράβο, αυτό είναι, μπράβο, τέτοι, μπράβο. Μπράβο. Πέντε και παίρνεις, αλλά να είναι... Πάμε, κάντε έτσι, πάμε. Ελίνα, μετά τι έχει, wallbox. Μετά τι κάνει αυτό, μετά από αυτό. Πάμε κοντά στην ταινία. Έτσι. Πάμε ωραία. Πρέπει την αναπνοή σου, εδώ αναπνοή. Μία, δύο, ψηλά, μπράβο, τρεις. Χρόνο, coach. Είσαι στο χρόνο μπροστά, coach. 6. Πιο ψηλά. Λίγο πιο ψηλά. 8. 9. 10. Κάσε.
Ανέβαινε. 13. Ανέβαινε. 15, μπράβο. 16. 7. Μην το πολύ, πιέσου. Πιέσου. 8. Θα ξεκουραστείς το κοπηλατικό μετά, παιδί. 20, μπράβο. Θα ξεκουραστείς το 21. κοπηλατικό. Πάμε, μην το σπάσω πολύ. Ανέβαινε. Ανέβαινε, πάμε. Ψηλά, 22. Μπράβο. 23. 24, πάμε, τελειώσατε. 25. 26. Έλα πιο κοντά στο στόχο. Κοντά, Είσαι πολύ μακριά από το στόχο. κοντά, στο πάμε. Έλα, Άκουσα, πάμε. έλα κοντά στο στόχο, είσαι μακριά. Μπράβο. 28. 29. 30. Δεν θα την αφήσεις. Είσαι πολύ καλά, είσαι πολύ καλά. Πάμε, 31, πάμε. Είσαι πολύ καλά. Πιο κοντά στο στόχο. Είσαι πολύ καλά, μην έχεις άγχος. 33, πάμε. 34. 35, ένα 20. Πάμε, μην είναι κοντά, μην είναι κοντά. Μην είναι κοντά, 20 παραλήψεις, πάμε. Έλα. Δεν θα ξεκουραστείς μετά. 36. 37. 38. 39. 39. Μην είναι κοντά. Λίγο πιο κοντά στο Προσπάθησε να μην κάνεις με ωραία, πάμε. Έλα λίγο πιο κοντά στο τοίχο. Μπράβο, πάμε καλά. 40. Ψηλά, 41. 42. Ανέβη. 44. Ανάσε, 45. Κοντά, ας το χρόνο εσύ, κοντά στην μπάλα. ανάσε. Δεν ήταν πρόκειται. Έλα. Πάμε για 10. Πάμε, ανάσε. Πιέσουμε ένα λεπτό. Μπράβο, ψηλά, 47. Μπράβο. 48, λίγες είναι, πάμε. 49, άλλες 5 θα. Βάλε πόδι, βάλε πόδι. Πάμε κοντά, μην τις αφήνεις, πάμε. Έλα. Ψηλά, 51. Μπράβο. 52. Μπράβο. 53, άλλες 2. Μπράβο. Άλλη μία. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο, δεν πάμε. Πάμε κάτω. Τράβα. Θα έχεις 5 λεπτά για τα handstand, πάμε. Θα έχεις 5 λεπτά. Είσαι πολύ καλά. Είσαι πάρα πολύ καλά. Βρες την αναπνοή σου εδώ. Έτσι, μπράβο, ναι. Ήρεμα τώρα, ήρεμα. Θα έχεις 5 λεπτά για τα handstand. Έτσι, μπράβο, ήρεμα. Μπράβο. Ανέβαινε. Εκεί βρες την αναπνοή σου. Μπράβο, έτσι, ωραία. Είσαι πάρα πολύ καλά το χρόνο. Μην έχεις καθόλου άγχος. Απλώς βρες την αναπνοή σου. Ρόλαρε το έτσι όμορφα. Μπράβο, ωραίο, Μην μπράβο. πέφτεις κάτω από 800. Εντάξει, είπαμε. Μπράβο, πολύ ωραίο, μπράβο, μείνε. Έτσι, μπράβο, αυτό, μπράβο, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο και μπράβο, έτσι, πολύ ωραίο, μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραίο. Μπράβο. Πολύ ωραίο, μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, ωραία. Πολύ ωραίο, μπράβο ρε παιδί. Πάμε, τελειώνει, πάμε. Κατηφόρα, παιδί. Κατηφόρα. Όλα από 55 δεν είναι. 55 ούλα. Όλα από 55. Εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι το πιο δύσκολο workout. Έτσι μου φαίνεται. Εγώ πιστεύω ότι είναι πιο δύσκολο. Είναι καμία δύσκολη. Το τελευταίο δεν έχει, πάμε. Μπράβο, τέτοι. Πολύ καλά. Μπράβο. Μπράβο.
Έσκησε το παιδάκι. Μπράβο. Ανεβαίνει. Μπράβο, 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 πάμε. Πάμε, 41, μπράβο ρε τέτοιο, μπράβο, τελειώνει, πάμε, μπράβο. Πάμε, ωραία, μπράβο, τελειώνει. 42, πάμε. Και όταν σταματήσεις θα πάρεις 5 δευτερόλεπτα ανάσα και μετά θα βγει το επόμενο. Δεν έχεις άγχος, είσαι πολύ καλά στο χρόνο. Μπράβο. Το πήγες καλύτερα. Τελευταίες 10, ναι, είσαι ήρεμα, μείνε εκεί. Τελευταίες 10, πάμε, 9. Μπράβο τότε, μείνε εκεί, καλά λέει ο coach. Μείνε, μπράβο, μπράβο, πάμε, 8, πάμε, 8 θερμίδες είναι 8. Μείνε εκεί, μπράβο. Μπράβο, παιδί. Έτσι, μπράβο, πάμε, 7, 7 θερμίδες, πάμε. Πολύ ωραίο. Πας τώρα, πάμε κορίτσι. Το πήγες καλύτερα από την άλλη. 6, μπράβο, καλύτερα, 6, πολύ, πάμε, πάμε. μπράβο, πολύ ωραία, πάμε. Αυτό είναι πολύ καλή επίδοση. 5, μπράβο, μπράβο, 5 Είναι, θερμίδες, πάμε. είναι πάρα πολύ καλό. 4, στέλνε, πάμε, 4 θερμίδες, πάμε, πάμε. Μην ανεβάσεις τώρα. Μπράβο, μπράβο, σε ρυθμό, ρυθμό. Κράτα το έτσι, μην Τρεις ανεβάσεις. θερμίδες είναι, πάμε, δεν θα κερδίσει κάτι, μπράβο. Εκεί, ηρεμία, 2 θερμίδες. Ήρεμη να είσαι παιδί. Έτσι, μπράβο, ηρέμησε, μπράβο. Δεν 4 λεπτά κερδίζεις ολόκληρα, κάτι πάμε. στο να φώνεσαι. Άλλη μία, μπράβο, 4 λεπτά ολόκληρα, 4 λεπτά ολόκληρα, πάμε. Ηρέμησε το λίγο. Τι έχεις τα χέρια σου. Ηρέμησε τον εαυτό σου. Τι έχεις τα χέρια σου. Μπράβο, μπράβο, πάμε. Από εδώ για δες λίγο, εκεί είναι εντάξει άμα κάτσω έτσι. Σήκω τι. Πάμε, παιδί, πάμε, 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 κάτσε τα παιδιά. Τι να ξαπόδια θα σπρώξεις καλά. Τι να ξαπόδια θα σπρώξεις καλά. Ό,τι κάνεις κερδίζεις, ό,τι κάνεις κερδίζεις, πάμε. Πάμε. Βάλε keeping. Keeping, καλό, πάμε. Keeping. Πάμε, κοριτσάρα, πάμε. Τι να ξέρω, 1, μπράβο, πολύ ωραία. Πού πάει το τύπωμα τα 2, μπράβο, πάμε τέτοι. 3, μπράβο, ρε κορίτσι, πάμε. 4, μπράβο, πολύ ωραίο. 5, μπράβο, ρε τέτοι, μπράβο. 6, μπράβο. 7, πολύ ωραίο. 8, μπράβο, ρε τέτοι, μπράβο. 9, θα τελειώσει, ρε τέτοι, μπράβο. 10, μπράβο. Μπράβο. Χαλάρωσε λίγο, μπράβο. Τι να στα χεράκια σου, Τετάκη, τι να στα χεράκια σου. Και από εκεί τα πάμε. Και τα πάμε, κορίτσι. Μπράβο. Μπράβο, ρε τέτοι. 14, σας είναι καλύτερα, μπράβο. Πολύ καλύτερη τώρα. 16. Μπράβο, κοριτσάρα μου. Το πέρασες το προηγούμενο ρεκόρ, θα το τελειώσεις αυτό. Έλα, Τέτοι, πάμε. Τι είναι τα πόδια, Τέτοι. Βάλε πόδια. Βάλε πόδια. Πάμε, αυτό είναι. Βάλε πόδια. Μπράβο, αυτό είναι. Βάλε πόδια, μπράβο. Βάλε, μην το περιμένεις τόσο πολύ. Όχι, δείτε. Μην το περιμένεις τόσο πολύ. Πάμε, πάμε. Δούλευε τα πόδια σου. 18, θα στα πόδια σου, δεν είναι αυτή. Πάμε. Τι να έχεις τα πόδια. Τι να στα πόδια με πιάσεις, άσε χρόνο. Έχεις χρόνο, παιδί. Τι να έχεις τα πόδια και τα χέρια, μπράβο. Εσύ κάνει απλά επαναλήψεις, θα μετράμε εμείς Πάμε, έτσι. μέτραση. Πάμε. Γι' αυτό σου Γι' αυτό σου λέω, πήγαινε στα πόδια σου, ηρέμησε, πάμε. Κοντά, έτσι, μπράβο, μπράβο. Εκεί, μπράβο, αυτή είσαι. Μπράβο. Μπράβο, ρε τέτοι, μπράβο. Σηκώ πάνω και περπάμε ένα δευτερόλεπτο. Πάμε. Μπράβο, έτσι. Έτσι όπως το εντώνεις τα πόδια σου είναι πολύ καλό, φαίνεται καθαρά και εδώ. Δούλεψε πόδια. Μπράβο. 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 Ψηλά τα πόδια, μπράβο. 22, μπράβο. Έλα υπομονή, Ελίνα. Δεν έχεις Τέτοι. άγχος για το χρόνο. Κάνε... Τι να έχεις τα πόδια σου. Μπράβο, μπράβο, ρε τέτοι, μπράβο. Μπράβο. Βγάλε το τρίγωνο λίγο πιο έξω γιατί σε παίρνει πίσω από τον τοίχο. Όπο πονάω πάρα πολύ πίσω. Έλα, κάνει υπομονή, με 1 λεπτό έμεινε. Πάμε, λέ. Τι να έχεις πόδια, τι να έχεις τα πόδια σου, τι να έχεις τα πόδια σου. Είσαι πολύ καλά, έλα. 25. Ναι, πάμε, πάμε. 26. Μπράβο. Και δες 2-2, είστε 2-2, έλα. Μπράβο. Μπράβο, παιδί, έτσι. Έστω μία να λείψεις, είσαι καλά. Όχι, όχι. Νωρέ. Μείνε όρθια, μην κάθεσαι κάτω, μείνε όρθια. Μείνε όρθια, τέτοι. Τι να στα πόδια, τι να στα πόδια. Και τα χέρια σου. Πολύ ωραία, παιδί, πάμε.
Ό,τι κάνεις, ό,τι κερδίζεις, ό,τι κάνεις. Μία-μία, ό,τι κάνεις. Συνέχεια, ό,τι μπορείς. Πάμε. Πώς είναι να τα πόδια. Μία, ωραία. Μείνε συγκεντρωμένοι, μείνε συγκεντρωμένοι. Μία ωραία. Προσπάθησε. Μία, πάμε. Μία, 10 δευτερόλεπτα έχεις. Μία επανάληψη. Σπρώξτε τα ευθεία τα πόδια. Μπορείς κάτι να. Μπράβο, μπράβο. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Έχουμε τελειώσει με τις λήψεις όλες. Θα ήθελα λίγο να φανεί λίγο όλο το σώμα της, γιατί δεν πρέπει να το τράβηξε όλο το Πάμε, σώμα. πες να σηκωθεί. Τετάκι μου, κάνε μου μια χάρη, σήκω λίγο μία, Δεν γιατί δεν φαίνεται καλά όλο το σώμα σου στο... Πάμε μια τελευταία εδώ. Έλα λιγάκι. Τι μια τελευταία τώρα. Δεν θα ξανακάνω, όχι, απλά μείνει όρθια. Παιδιά τώρα. Πού είναι το μακριά, Φυπείτε πολύ κοντά. από μακριά τα πόδια της δεν φαίνονται, από μακριά τα Ωραία, πόδια. περίμενε, μείνε εκεί έτσι. Εντάξει. Ωραία.